Ένα ακόμα θύμα προσθέθηκε στον τραγικό κατάλογο των ανθρώπων που έχουν χάσει τις ζωές τους λόγω της δράσης των τρομοκρατών στη χώρα μας. Αυτή τη φορά ήταν ένα 15χρονο παιδί. Ο Χαμιντουλάχ Νατζαφή από το Αφγανιστάν, ο οποίος ήρθε με την οικογένειά του στην Ελλάδα, ελπίζοντας σε μια καλύτερη ζωή, μακριά από την τρομοκρατία και τη βία που μαστίζουν τη χώρα του. Στην έκρηξη που σημειώθηκε στις 10:41 το βράδυ της Κυριακής 28 Μαρτίου, έξω από το κτίριο της ελληνικής εταιρείας διοικήσεως επιχειρήσεων στα Κάτω Πατήσια, κόπηκε βία και άδικα το νήμα της ζωής ενός παιδιού. Δεν έχει σημασία το χρώμα, η φυλή και η θρησκεία. Στη θέση του θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε παιδί. Χαμιντουλάχ Νατζαφή ήταν το παιδί μου, λέει, μπορεί να ήταν κάτι άλλο παιδί στη θέση του. Θέλει να τιμωρηθεί ή δολοφόνη. Η 10χρονη αδελφή του παιδιού που δολοφονήθηκε βρίσκεται βαριά τραυματισμένη στο νοσοκομείο, έχοντας χάσει την όρασή της από το ένα μάτι, ενώ δίνεται μάχη για να μπορέσει να δει έστω και λίγο φως από το άλλο. Ο πατέρας του αδικοχαμένου Χαμιντουλάχ, με τη βοήθεια του Προέδρου του Συλλόγου Αφγανών Μεταναστών και Προσφύγων Ελλάδος, κ. Μοχαμεντή Γιουνούς, ανοίγει την καρδιά του. Κυρία Νατζαφή, ζήσατε και ζείτε το χειρότερο εφιάλτη, κάτι που κανένας άνθρωπος και κανένας γονιός δεν μπορεί να φανταστεί ότι υπάρχει περίπτωση να έρθει η στιγμή να το αντιμετωπίσει, να χάσει το παιδί του, να πέσει το παιδί του θύμα τρομοκρατικής ενέργειας. Ακριβώς έτσι είναι. Όταν φύγατε από τη χώρα σας, από το Αφγανιστάν, και ήρθατε στην Ελλάδα, προσπαθώντας να φύγετε μακριά από την τρομοκρατία που νιώθατε εκεί, να έρθετε σε μια άλλη χώρα, σε μια ελεύθερη χώρα, τότε τα όνειρα τα δικά σας ήταν τα παιδιά σας να μεγαλώσουν με ένα καλύτερο τρόπο από αυτόν που θα μεγάλωναν σε εκείνη τη χώρα. Γιατί διαλέξατε την Ελλάδα? Να, Λέει, θέλω να αρχίσω τα πράγματα από την αρχή. Να σας πω ότι εγώ είναι περίπου πάνω από μία δεκαετία που είναι τρίτη φορά που αναγκάζομαι να φύγω από τη χώρα μου με την οικογένειά μου. Θέλω να πω μόνο τρίτη φορά, γιατί από τις παλιές εποχές, θέλω να πω από τότε που ήταν και η Σοβιετική Ένωση που είχαν κατακτήσει τη χώρα μας, από εκεί είχα ξεκινήσει τον αγώνα κατά τις κατακτητές της χώρας μου. Αλλά τελευταία φορά ήταν πολύ τραγικό και αποφάσισα, γιατί δεν μπορούσα, δεν υπήρχε άλλο τρόπος να ζήσω εκεί πέρα. Ήδη είχα βγάλει την οικογένειά μου και μόνος μου ζούσα, να προσπαθούσα να βγάλω πέρα και να μπορέσω να κάνω κάτι εκεί. Όπως τον πατέρα μου, και είχε ιδρύσει 2 σχολεία, ίδρυσα ένα σχολείο που είναι το μοναδικό δικαίωμα για ένα παιδί, για έναν άνθρωπο στον κόσμο να έχει δικαίωμα στην εκπαίδευση, και αυτό ήταν το όνειρό μου και το κατάφερα εκεί και το ίδρυσα αυτό το σχολείο. Αλλά δυστυχώς, λέει, η κατάσταση στο Αφγανιστάν είναι κάπως που ακόμα και κάποιοι δάσκαλοι στο σχολείο δικό μου είχαν και ακόμα κάποιες διασυνδέσεις με το Ταλιμπάν, γιατί ήμασταν πραγματικά στα σύνορα με το Ταλιμπάν. Κάθε στιγμή ήμασταν στην επίθεση του Ταλιμπάν. Και εκεί δέχτηκα απειλές ότι πρέπει να φύγω από εκεί, ότι δεν γινόταν αλλιώς. Λέει, εγώ δίπλα στους άλλους Αφγανούς, έτσι που χρόνια που πολεμήσαμε κατά την Σοβιετική Ένωση, που να τους βγάλουμε από τη χώρα μας, έτσι σαν άλλες οικογένειες, χιλιάδες οικογένειες, εκατομμύριες οικογένειες που φύγανε από τη χώρα μας και είναι σκορπισμένα σε άλλες χώρες, έτσι και η δικιά μου οικογένεια αναγκαστικά, και κανείς δεν θέλει να είναι σκορπισμένα από εδώ από εκεί,
αναγκάστηκα πραγματικά την οικογένειά μου από εδώ, από εκεί να φύγουν. Και στο Ιράν είχα πρόβλημα, πραγματικά αποφάσισα να μείνω στο Ιράν, να κάνω μια ζωή εκεί και στην ευκαιρία να γυρίσω πίσω στην χώρα μου. Και εκεί είχα το πρόβλημα και πάλι αυτές που είχαν ίδια ευθεία, δηλαδή ίδιο δρόμο με το Ταλιμπάν εκεί και με κάποιους Ιρανούς που πραγματικά είναι με τους Ταλιμπάν, λέει, και από εκεί με ενοχλούσαν και ακόμα και εκεί δεν ένιωθα ασφαλής, αναγκάστηκα να φύγω. Διάλεξα την Ελλάδα γιατί γνωρίζω πάρα πολύ καλά και έχω διαβάσει και για την Ελλάδα, την ιστορία της Ελλάδας. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι η ιστορία αρχίζει από εδώ, η επιστήμη, όλα τα πάντα γνωρίζω για την Ελλάδα και αποφάσισα πραγματικά να ζήσω εδώ. از این خاطر ما انتخاب کردیم که در یونان باشیم و بیایم پناهندگی بگیریم. Αυτή τη στιγμή είμαι εντελώς απογοητευμένος και δεν υπάρχει καμία ελπίδα για μένα ότι θα υπάρξει ασφάλεια στη χώρα μας. Γιατί το Ταλιμπάν είναι τώρα διεθνούς, δεν ανήκει μόνο στο Αφγανιστάν και Πακιστάν, υπάρχει παντού και είναι πάρα πολύ δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Αυτή τη στιγμή η διαφθορά και ρουσφέτεια στην κυβέρνηση που υπάρχει τώρα στο Αφγανιστάν είναι τόσο μεγάλα και τεράστια που είναι αδύνατο να γίνει κάτι καλό για αυτήν τη χώρα. Και Ταλιμπάν, ιδιαίτερα στην περιοχή που ανήκει στην φυλή Πασhtun, ακόμα και στις άλλες περιοχές του Αφγανιστάν που δεν ανήκει στον Ταλιμπάν, υπάρχει ένας φόβος ότι δεν μπορούν να κάνουν κάτι εναντίον του Ταλιμπάν. Αυτή τη στιγμή, λέει, είναι και άλλο πρόβλημα. Περίπου στα 200 εκατομμύρια άνθρωποι που ζουν σε αυτή την περιοχή, Αφγανιστάν-Πακιστάν, οι περισσότεροι ελέγχονται πολύ καλά από το Ταλιμπάν και αυτό δημιουργεί ένα μεγάλο φόβος, ιδιαίτερα για μένα που μου έχει κόψει την ελπίδα ότι κάποια στιγμή να μπορέσω να επιστρέψει πίσω. Ο πολύπαθος λαός του Αφγανιστάν έχει περάσει τα πάνδυνα μέσα στους αιώνες από τις αλλεπάλληλες προσπάθειες άλλων λαών να κυριαρχήσουν στη χώρα. Μία από τις χειρότερες περιόδους στην ιστορία του ξεκίνησε πριν από περίπου 30 χρόνια, όταν το 1979 στρατεύματα της Σοβιετικής Ένωσης κατέλαβαν το Αφγανιστάν. 1 εκατομμύριο ήταν τα θύματα της εισβολής, ενώ 5 εκατομμύρια οι πρόσφυγες. 10 χρόνια διήρκησαν οι συγκρούσεις μεταξύ Σοβιετικών και Μουτζαχεντίν, μέχρι ότου να αποχωρήσουν οι Σοβιετικές δυνάμεις. Ακολούθησε μία ακόμη περίοδος αστάθειας, κατά την οποία οι Ταλιμπάν βρήκαν πρόσφορο έδαφος για να κυριαρχήσουν. Το 1996 κατέλαβαν την Καμπούλ και επέβαλαν ένα αυστηρό Ισλαμικό καθεστώς με κυρίαρχα στοιχεία την τρομοκρατία και τη βία. Μετά την τρομοκρατική επίθεση της 11 Σεπτεμβρίου 2001 στη Νέα Υόρκη, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Βρετανία και συμμαχικές δυνάμεις ανέτρεψαν το καθεστώς των Ταλιμπάν. Με απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, εγκαταστάθηκε διεθνή στρατιωτική δύναμη, τη διοίκηση της οποίας ανέλαβε το 2003 το ΝΑΤΟ. Παρά τις εκλογές που διεξήχθησαν το 2004 και στις οποίες εξελέγει πρόεδρος ο Χαμίτ Καρζάι, οι Ταλιμπάν συνεχίζουν να ελέγχουν και να τρομοκρατούν αρκετές περιοχές της χώρας, αναγκάζοντας τους Αφγανούς να εγκαταλείπουν την πατρίδα τους και να αναζητούν καταφύγιο σε άλλες χώρες.